Ναι, ναι. Έλα από εδώ θα πάμε μαζί, έλα. Θα τα δούμε. Γιώργο, πού είναι το μαχαίρι? Περίμενε, μη με κάνει το αίμα με έρθει κατά πάνω μου. Δες πως τυλίχτηκε. Ναι. Κοίτα το λίγο μήπως στο κεφάλι, μήπως εκεί. Τώρα. Κοίτα, ακόμα ανοιχτό το έχεις. Τώρα πάει. Σιγά σιγά. Εσύ τι όρνιασες, Τι όρνιασες? Όχι. What do you think now about this job? Πού ρε, εδώ. Έλα από εδώ. Τι? Ναι. Γιώργο, γιατί δεν βάζεις στολή, ρε? Και μετά πίνεσαι. Δεν μου λες, αυτά δαγκώνουνε. Αν πας κοντά. Καλά δεν το είδες. Κοίτα πως Όχι, ενώ άμα είσαι στη θάλασσα και σε δαγκώσει. Όπα. Δεν σε είπα εγώ. Ας την, δεν πάει πουθενά, δεν μπορεί να πάει πουθενά. Ας την εκεί, Γιάννη. Καλέ. Μη πεταχτεί, ρε Γιάννη. Κράτα το εκεί. Κράτα το κεφάλι. Γιώτα, τι θέλεις? Το φίδι. Φοβάσαι? Ξέρεις τι θέλει τώρα, Φύγε λίγο. Φωτιστικό πετρέλαιο μέσα και κάψιμο. Όχι ρε. Κοίτα. Θηρίο, Πού ήτανε? Περνάω από τον ύφαλο εδώ. Από εδώ. Περνάω, βγάζει το κεφάλι, μετά πήγε να ορμήξει, κράω. Πήγε να ορμήξει. Μάνα αυτά. Τι νομίζεις? Δρύβα μπροστά του. Πρώτη φορά βλέπω το τέτοιο. Κι εγώ. Στη θάλασσα. Σμερνά. Εδώ κοντά. Νομίζω αυτά στα βαθιά είναι. Κόψεις το κεφάλι. Γιατί κόβεται, βυθίζεται. Πάνω σε μια πέτρα, είπα να σε φέρω το τσεκούρι. Κράτησε μια να τελειώσει. Πάνω στην πέτρα, ρε. Κόψεις το κεφάλι. Μπορεί να κάνει ζώφια, Έχει ακόμα ζωή. Τι είναι μωρό μου, τι θέλεις? Έφυγε το ψωμί. Σκληρή, μαστίχα. Μαρία, θες να τραβάς? Τι να τραβάω, εντάξει, τράβησες. Να, πάει. Πάμε το τραβάω. Να και ο σκύλος. Ήρθε. Δεν γύσουμε την κοιμαντέ. Να το σκύλος. Σκύλος στην Αμερική. Πολεμάει. Καλό σκύλο. Μπράβο, κόψε το κεφάλι, καλό. Όχι εκεί τα δάχτυλα λίγο. Καλό. Δημήτρη, η θήκη πού είναι, ρε? Καλά, τίποτε. Μια μου μωρίτσα είχε.